Μαρκάσα, σέντρα στην περιοχή ψάχνοντας τον Αντράντε, το σουτ γκολ! Εξαιρετικό τέρμα από τον Αντράντε. Το βολέ αμέσως στην κίνηση. Κανένα περιθώριο αντίδρασης ξανά εδώ. Κοιτάξτε, αμέσως το σουτ με το δεξί. Ο Γιωργαλίδης δεν μπόρεσε να κάνει κάτι. Αμέσως το σουτ από τον Αντράντε. Γίνεται λάθος τώρα. Ο Εφρέμ, ο Αντρέ Άλβες που παίρνει την μπάλα είναι απέναντι από τον Γιωργαλίδη. Αντρέ Άλβες το φαλτσαριστό πλασέ γκολ. 2-0 με τον Αντρέ Άλβες να σκοράρει. Είδε τον Αντρέ Άλβες να ανεβαίνει, του πέρασε την μπάλα. Αυτός βρέθηκε απέναντι από τον Γιωργαλίδη και με φαλτσαριστό πλασέ στην απέναντι γωνία έκανε το 2-0. Ή αν προτιμάτε καλύτερα το 0-2 για την Ομόνοια, για τον Λεάντρο. Παλιά ψάχνοντας τον Ασίς, είναι καλή ο Ασίς στην περιοχή απέναντι από το 3-0. Χωρίς χρονοτριβή το σουτ, η μπάλα στο δοκάρι. Κόρνερ με τον Γκλιγκόροφ. Πήγε να γίνει γκολ εκεί από το πουθενά. Ασίς με εξαιρετικό τρόπο και πάλι στον Αντράντε. Αντρέ Άλβες για τον Εφρέμ, έκανε κίνηση ο Χριστοφή, εξαιρετική παλιά. Για να δούμε τον Χριστοφή από μακριά, το σουτ 3-0. Εκπληκτικό τέρμα. Αν το πάρουμε από το ξεκίνημα, από το τακουνάκι του Ασίς. Ο Αντρέ Άλβες το τακουνάκι στον Εφρέμ, ενώ είχε προηγηθεί και τακουνάκι από τον Ασίς και το μακρινό πλασέ από τον Δημήτρη Χριστοφή. Ένα εξαιρετικό τέρμα σε δημιουργία αλλά και σε εκτέλεση από τους πράσινους. Πλασαριστά αυτή τη φορά για τον Μπάρτζε. Η σέντρα είναι καλή, κεφαλιά που γίνεται γκολ. 1-3. Ξανά η σέντρα. Δεν μπόρεσε ο Μορέιρα. Πλάγια για τον Νούνο Ασίς. Κάθετα για τον Εφρέμ. Καλή η σέντρα. Γκολ. 1-4 από τον Ρασίτα Λαμπή. Ο Ασίς για τον Εφρέμ και αυτός αμέσως στο γύρισμα. Κοιτάξτε, μένει αμαρκάριστος μέσα στο ύψος της μικρής περιοχής. Να δούμε τον Φαράν για τον Μπάρτζε. Θα κάνει τη σέντρα αυτός. Κεφαλιά, γκολ. Μπάρτζε στη σέντρα. Αμαρκάριστος εκεί ο Βασκονσέλος. Θα κερδίσει και πάλι τον Μορέιρα.